Γεια σας παιδιά, είμαι ο Ανδρέας και σήμερα θα σας δείξω πώς να κατεβάζετε το Minecraft 1.7.9. Λοιπόν, θα χρειαστείτε ένα πρόγραμμα μόνο, το uTorrent. Πάτε στην αναζήτηση και πατάτε uTorrent και πατάτε uTorrent, να τώρα το βγάλει. Πατάτε. Πάμε uTorrent λήψη, πατάτε ασφαλής λήψη, θα το έχω και κάτω στο description. Και πατάμε ξανά λήψη. Εγώ δεν το πατήσω γιατί το έχω. Αφού κατεβάσετε αυτό και το κάνετε install, πατάτε games. Συγγνώμη. PC Games uTorrent. BitTorrent βασικά. BitTorrent. Πατάτε εδώ πέρα. Και πατάτε αυτό εδώ, το πρώτο. Και το βλέπετε εδώ, έχει διάφορα παιχνίδια. Έτσι, αφού θέλουμε να κατεβάσουμε το Minecraft, πατάμε εδώ. Στο μου. Και ψάχνουμε. Εδώ δεν το έχει στην πρώτη σελίδα. Πατάμε στη δεύτερη. Και σηκώνετε και το βλέπετε. Έχει ένα 7.9, ένα 7.7. Για δούμε παιδιά, έχει πιο παλιές εκδόσεις. Πώς έχει πιο παλιές εκδόσεις, για καθίστε. Έχει την 1.7.2 και την 1.7.5, τέλος πάντων. Εμείς θα κατεβάσουμε την 1.7.2. Είναι 1.7.9. Πατάμε πάνω. Ας κλείσουμε αυτό. Και πατάμε download torrent. Σιγά και αυτό που βγάζει. Και πατάμε πάνω. Τι λέει τώρα, προσπαθώ να πούμε. Πατάω εγώ όχι. Όταν τελειώσει θα σας δείξει αυτό εδώ. Θα πατήσετε πάνω. Θα το πατήσετε πάνω. Θα κάνετε. Να σβήσω αυτό το φάκελο, παιδες. Περιμένετε λίγο. Τι κάνω. Ναι. Κάνετε αυτά εδώ τα δύο από συμπίεση. Αυτά εδώ. Κοιτάξτε. Αυτά εδώ τα ίντερνετ του σας νοιάζουν. Αυτά εδώ. Τα κάνουμε. Extract here. Και βλέπετε σας ανοίγει ένα φάκελο. Πατάτε πάνω στο φάκελο. 1.7.9 exe. Το κάνουμε 1.7.9 exe. Κλείνουμε αυτό. Πατάμε next και install. Βλέπετε εδώ θα αρχίσει να σας κάνει. Εγώ δεν θέλω να το κάνω. Και έτσι θα σας ανοίξει, θα πατήσετε πάνω, θα σας βγάλει να πατήσετε ένα username, θα πατήσετε Ανδρέας, παράδειγμα εγώ πατάω Ανδρέας Part 3, έτσι ήθελα να με λένε. Δηλαδή όταν σκοτώνει θα λέει τον Ανδρέα Part 3 το σκότωσε μια μάγισσα παράδειγμα. Έτσι θα λέει. Αυτό δεν ήταν το βιντεάκι για σήμερα. Ευχαριστώ πολύ που το παρακολουθήσατε. Γεια σας.